Καλώς ήρθατε στο Leon Kayak Fishing. Μόλις πέρασε ένας χρόνος από τότε που αγόρασα αυτό το καγιάκ και θα ήθελα πάρα πολύ και να το αξιολογήσω και να σας το παρουσιάσω. Επίσης θα ήθελα να διευκρινίσω ότι αυτό το βίντεο δεν είναι σπονσοραρισμένο. Αγόρασα αυτό το καγιάκ μέχρι και το τελευταίο ευρώ από την τσέπη μου, γι' αυτό και θα είμαι πολύ αντικειμενικός. Θα σας δείξω και τα υπέρ και τα κατά. Πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε με την πλώρη του σκάφους. Εδώ έχουμε το χερούλι για να το σηκώσουμε, να το σπρώξουμε, οτιδήποτε για τη μεταφορά του. Εδώ έχουμε λαστιχάκι για να βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε εδώ πέρα μπροστά. Εγώ προσωπικά έχω βάλει αυτούς εδώ τους κρίκους, τους οποίους περνάω κατευθείαν την ψαρότσαντά μου και το δένω μπαμ κατευθείαν. Εδώ αυτή η μικρή υποδοχή είναι για να μπει το κατάρτι της χόμπι. Υπάρχει δηλαδή ένα πανίστιο πλοείας που πωλείται ξεχωριστά για όσους νοιάζει να κάνουν ιστιοπλοεία βασικά. Δεν είναι τόσο για όσους ασχολούνται με το ψάρεμα, αλλά για όσους θέλουν να κάνουν κάποιο θαλάσσιο σπορ το καλοκαίρι. Προχωράμε. Εδώ έχουμε την βάση που μπαίνει η πεταλιέρα. Αυτός εδώ είναι ο μηχανισμός. Στην ουσία βάζουμε την πεταλιέρα και κλειδώνει και μετά για να τη βγάλουμε κάνουμε κλατς κλατς και την τραβάμε έξω. Πολύ απλό και αυτό. Εδώ στα πλαϊνά έχουμε πάλι κάποια λαστιχάκια τα οποία μπορούμε να βάλουμε πράγματα εδώ. Σαν έξτρα πωλείται και ένα δικτάκι το οποίο μπαίνει σε αυτές εδώ πέρα τις υποδοχές στο πλάι και μπορούμε να βάλουμε πεντσάκια μέσα, διάφορα ό,τι ακριβώς θέλουμε. Εδώ πέρα έχουμε κάποια rails, δηλαδή μια ράγα που μπορούμε να βάλουμε αξεσουάρ. Αυτά εδώ είναι έξτρα προφανώς. Εγώ βάζω το βυθόμετρό μου στη μία, το κοντάρι με την κάμερά μου στο άλλο, ή μπορούμε να βάλουμε μια έξτρα καλαμοθήκη. Εγώ στην αρχή καλαμοθήκη έβαζα τρίτη. Προχωράμε. Αυτά τα δύο εδώ τα μαξιλαράκια είναι για να σηκωνόμαστε εύκολα και να μην γλιστράμε. Πιστεύω ότι είναι χρηστικά, κατά τη γνώμη μου. Το ταμπούκι μας, το οποίο είναι stock. Εδώ πέρα μέσα προφανώς μπορούμε να βάλουμε ό,τι πράγματα θέλουμε. Κάτσε δείξω και το εσωτερικό του καγιάκ. Αυτά τα αφρολέξ που βλέπετε δεν τα αφαιρούμε. Τα έχει τοποθετήσει μέσα η χόμπι έτσι ώστε να υπάρχει κάποια υποστήριξη όταν πατάμε εδώ με τα πόδια μας και βοηθάει και την πλεύση του σκάφους. Για κανένα λόγο δεν τα αφαιρούμε. Το αναγράφουν και στο manual, δεν τα κουμπάμε. Δύο αρκετά μεγάλες ποτηροθήκες χωράνε τα πάντα. Αυτό εδώ το γατζάκι είναι για την πεταλιέρα βασικά. Όταν την έχεις την πεταλιέρα γατζώνεις στη μία μεριά της πεταλιέρας και μετά μένουν τα φτερά σηκωμένα και κάτω από το σκάφος, έτσι ώστε για να μην βρει η πεταλιέρα από κάτω και πιθανότατα τραυματιστεί. Εδώ είναι για να μπει το κάθισμα. Δηλαδή στην ουσία το μόνο που κάνεις είναι από πίσω να βάλεις το πιαστράκι, το οποίο κατάει κόντρα και μετά κλιπάρεις από τη μία μεριά και εδώ από την άλλη τους σημάντες του καθίσματος. Είναι τόσο απλό, μπαίνει βγαίνει κατευθείαν. Εδώ έχουμε δύο καλαμοθήκες οι οποίες κοιτάνε διαγώνια προς τα έξω για τους φίλους της συρτής. Και άλλα λαστιχάκια για να βάλουμε τα πράγματά μας. Εδώ έχω αλλάξει τη μία υποδοχή με βάση αστέρι για να μπαίνει το σημαίακι μου, το οποίο θεωρώ άκρο σημαντικό για την ορατότητά μας. Και εδώ πίσω μεριά πάλι έχουμε μια λαβή μεταφοράς και το πηδάλιο μας. Πάμε τώρα να δούμε λίγο και τη λειτουργία του πηδαλίου, το οποίο ανεβοκατεβαίνει χειροκίνητα. Οπότε αφού σπρώξουμε το καγιάκ μέσα στο νερό, πριν ακόμα καθίσουμε στη θέση, πρέπει να το κατεβάσουμε με το χέρι μας. Και εδώ πέρα είναι ο μοχλός, ο οποίος χειριζόμαστε δεξιά και αριστερά το πηδαλιό μας, ο οποίος είναι πανεύκολος
και πάρα πολύ χρηστικός. Πολύ μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι το καγιάκ διαθέτει έτοιμη υποδοχή και βάση για να μπει ο αισθητήρας μας του βυθόμετρου μέσα στο καγιάκ, και επίσης με τη σειρά του μπαίνει όλη η καλωδίωσή μας. Θα σας δείξω τώρα ακριβώς τι εννοώ. Εδώ άμα δείτε είναι η καλωδίωση και περνάει μέσα στο σκάφος, δεν υπάρχει τίποτα έξω, τίποτα να κρέμεται, τίποτα το οποίο να είναι άσχημο, είναι όλα σωστά και όμορφα. Πάμε και τώρα να το αρματώσουμε για να το δείτε κι εσείς πώς είναι το καγιάκ όταν πηγαίνω για ψάρεμα. Τώρα να σας δείξω κάποια από τα απαραίτητα αξεσουάρ τα οποία χρησιμοποιώ κάθε φορά. Πρώτα απ' όλα έχουμε την ψαρότσαντα, η οποία μας προσφέρει θερμομόνωση για να διατηρηθούν τα ψάρια μας φρέσκα. Από τη θέση μου είναι πάρα πολύ βολικό να φτάσω το φερμουάρ, να τα ανοίξω και να πετάξω το ψαράκι μου μέσα. Απλά και όμορφα. Η πεταλιέρα μας, το κάθισμά μας. Παιδιά, το σωσίβιο είναι υποχρεωτικό και καλό να το φοράμε, όσο και καλοί κολυμβητές και να είμαστε. Δεν ξέρουμε αν χτύπα ξύλο, μας συμβεί κάτι, αν θα έχουμε και τις αισθήσεις μας. Σώζει ζωές, το φοράμε και ας είναι λίγο ενοχλητικό. Εδώ η θέση μας είναι ένα ωραίο κάθισμα, έτσι. Προσωπικά θα ήθελα να ήταν λίγο πιο ψηλό, γι' αυτό και αγόρασα ένα μαξιλάρι, το οποίο με σηκώνει λίγο και αναβαθμίζει και την άνεσή του. Αλλά το χρησιμοποιούσα πάρα πολύ καιρό χωρίς μαξιλάρι και είναι μια χαρά. Δηλαδή ακόμα και έτσι να το χρησιμοποιήσετε δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Όπως σας είπα, έχω τα σημαίακια μου, έτσι. Προσπαθώ να είμαι όσο πιο ορατός γίνεται, για καλό δικό μου, έτσι. Οι βάρκες δεν μας πολύ βλέπουν, να το ξέρετε. Μπορεί όχι μόνο να μην κοιτάνε μπροστά τους, μπορεί να κοιτάνε και το κινητό τους. Το κουπί το βάζω πάντα στο πλάι. Κάποιοι το παίρνουν, το βάζουν σπαστά από πίσω. Αυτό είναι δική σας επιλογή, αλλά εγώ προσωπικά επιμένω να είναι ολόκληρο στο πλάι, γιατί πάλι ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί. Επίσης να πω ότι η πεταλιέρα, το κουπί, η καρέκλα πάει μαζί με το καγιάκ. Είναι set, δεν πληρώνετε κάτι από αυτά. Όλα τα υπόλοιπα είναι έξτρα. Τα ροδάκια heavy duty της Hobby, τα οποία είναι επίσης πολύ χρηστικά, περνάνε κάτω από τα scupper hose, δηλαδή τις τρυπούλες αυτές, και μπορούμε να το μεταφέρουμε το καγιάκ εύκολα. Θα σας δείξω τώρα και το βυθόμετρο. Εδώ είναι 7 ίντσο. Θα συμβούλευα αυστηρά να μην είναι κάτω από 7 ίντσες το βυθόμετρο που θα διαλέξετε. Θα το μετανιώσετε. Εδώ βγαίνουν τα δύο βίσματα, πάνε πίσω από την κεφάλι. Και εδώ πέρα μέσα είναι η καλωδίωση. Έχει ένα βισματάκι εδώ πέρα, το οποίο πάντα το κάνω σακουλοποίηση για να μην μου σκουριάσει. Με το οποίο συνδέουμε την μπαταρία μας και τη βάζουμε εδώ πέρα μέσα στο πλάι και δεν φαίνεται απολύτως τίποτα, δεν κρέμεται κανένα καλώδιο, όπως σας είπα, τίποτα απολύτως. Όλα απλά, όμορφα και ωραία. Ωραία, να σας δείξω και λίγο τη λειτουργία της πεταλιέρας, έτσι όπως είμαστε, εδώ. Μπαίνουν τα πόδια μας μέσα, χλάτς, χλάτς. Έχει άπειρο ελάχιστη αντίσταση, δηλαδή ούτε που τη νιώθω καν με τα χέρια μου. Στο νερό έχεις απλά την αντίσταση του νερού, δηλαδή ένα τίποτα. Βγάζεις πάρα πολλά χιλιόμετρα για πλάκα. Ταχύτητα εκεί γύρω στα 5 χιλιόμετρα την ώρα χαλαρά, 6,5 με λίγη προσπάθεια. Speed εγώ έχω αγγίξει και έχω ξεπεράσει βασικά τα 10 χιλιόμετρα. Σαν αναβάθμιση πλέον, τα φινάκια του είναι kick up. Τι σημαίνει αυτό? Εάν πάει και βρει, μαζεύεται. Δεν σπάει, δεν λυγίζει, δεν παθαίνει τίποτα. Απλά μαζεύεται. Και με το πατήσεις την πεταλιά σου, κλατς, έχουν ξανά βγει στη θέση τους και είναι έτοιμα για να σπρώξουν πάλι νερό. Τι μας νοιάζει τώρα στη συντήρηση της πεταλιέρας, έτσι? Μας νοιάζει να σφίγγουμε
αυτά εδώ μπροστά. Αν παρατηρήσετε εδώ πέρα μεγαλικό κλειδάκι, έχει παξιμάδια τα οποία τα στρίβουμε και τραβάνε τα σειρματόσχηνα. Έτσι ρυθμίζουμε λίγο την τάση της πεταλιέρας για να μην πάθουμε κάτι στην πορεία. Και ψεκάζουμε πολύ ελαφρά μία στρώση λευκού λιθίου στην αλυσιδούλα και εδώ πέρα στα κινούμενα μέρη. Δεν χρειάζεται να την ανοίξουμε ποτέ, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Απλά ένα ξέβγαλμα και μία συντόση σπρέι λευκού λιθίου. Πάμε τώρα να δούμε κάποια πραγματάκια τα οποία δεν μου πολύ αρέσουν και πρέπει να σας τα δείξω. Παρ' όλα αυτά όμως δεν έχω κάτι τόσο σημαντικό ώστε να σας πω ότι είναι deal breaker. Δηλαδή εγώ το συνιστώ το καγιάκ ανεπιφύλακτα. Αυτό εδώ το πιαστράκι πίσω από τη θέση είναι αρκετά εύκαμπτο. Οπότε στις αρχές αυτό που πάθαινα, δεν το παθαίνω πια, έχω συνηθίσει, είναι ότι εάν π.χ. καθόμουν εδώ κοντά στην άκρη του καθίσματος, ήταν πως θα σηκωνόταν το πιαστράκι και θα έφευγε από τη θέση, οπότε θα συνέβαινε αυτό ακριβώς εδώ. Άρα θα έπρεπε να σηκωθώ κάπως στο καγιάκ, να βάλω τα χέρια μου, να το ξαναστρίψω για να το ξαναμανταλώσω. Δεν βάζουμε κάτι άλλο εδώ, είναι εύκαμπτο επίτηδες και αυτός είναι ο λόγος στο ότι θα σπάσει μετά το σασί του καγιάκ. Άρα μια χαρά είναι έτσι όπως είναι. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να μάθουμε να καθόμαστε κατευθείαν στη μέσα μεριά της καρέκλας και δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Εμένα πια δεν μου συμβαίνει αυτό. Επόμενο πρόβλημα σχετικά έτσι. Λοιπόν, έτσι όπως είναι εδώ πέρα πίσω το πηδάλιο, εδώ έχει ένα μικρό τσιμουχάκι το οποίο όταν τα αγοράζεις δεν έχει σχεδόν καμία εγκοπή, έτσι. Λίγο χρησιμοποιώντας προφανώς το πηδάλιο τρίβεται και προκαλεί φθορά στο τσιμουχάκι, ανοίγοντας τη διατομή από το τσιμουχάκι. Έτσι αυτό που συμβαίνει είναι όταν έχει καιρό και κύματα μπαίνει λιγουλάκι νερό μέσα, όχι κάτι ανησυχητικό, απλά είναι υγρό το αμπάρι και στα περισσότερα καγιάκ είναι υγρό το αμπάρι. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι όπως είναι εδώ πέρα, βάζουμε ένα θέρμο συστελόμενο το οποίο με τη θερμοκρασία έρχεται και κολλάει, αυξάνει τη διατομή και κλείνει την εγκοπή για να περιορίσει το πρόβλημα. Άρα και αυτό περιορίζεται. Άλλο θεματάκι. Στα πλαϊνά του καγιάκ κανονικά έχει ένα αυτοκόλλητο που γράφει χόμπι, αλλά ακριβώς επειδή είναι αυτοκόλλητο μπορεί να ξεκολλήσει. Δηλαδή αν το χτυπήσουμε στο πλάι σε βράχια, ή έτσι όπως έφυγε σε μένα ήταν ότι και τα είχα χτυπήσει στο πλάι από πέτρες και είχαν σηκωθεί λίγο. Μετά ήταν ότι επειδή το καθαρίζω με πιεστικό, έτσι όπως είχε σηκωθεί έμπαινε μέσα το νερό και χλάτς το έβγαλε το αυτοκόλλητο. Προφανώς δεν είναι λειτουργικής σημασίας αυτό το πρόβλημα, είναι καθαρά οπτικής. Εγώ θα το ήθελα το αυτοκόλλητο να το είχα, δυστυχώς το αποχαιρέτησα. Οπότε αυτό που θα συνιστούσα θα ήταν να μην σας πάει το καγιάκ και να χτυπήσει στο πλάι από πέτρες και να μην κολλάτε το πιεστικό. Ειδικά αν βαράτε κάθετα, έτσι μπορεί να φύγει το αυτοκόλλητο. Από μακριά και από μπροστά δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Έπαθα και έμαθα, μπορώ να δείξω κάποια πράγματα για να τα αποφύγετε μετά εσείς. Αυτά είναι τα κατά, δεν υπάρχει κάποιο άλλο θέμα. Είναι πάρα πολύ καλό καγιάκ. Και έχει και υποστήριξη, τα έχει όλα.
εδώ οι συνθήκες είναι οι τέλειες για να κάνουμε αυτό το τεστ. Επειδή ακριβώς αν θα μας συμβεί ποτέ κάτι που χτύπα ξύλο δεν θα μας συμβεί και από ό,τι σας αποδείξω δεν είναι και τόσο εύκολο να συμβεί. Θέλει προσπάθεια από μεριάς μας. Ακόμα και τα λάθη συγχωρούνται. Θα τις κάνουμε τώρα τη σταθερότητά του. Πάμε να σηκωθούμε. Είναι παιχνιδάκι. Ακόμα και με έτσι και με κύμα. Εγώ σηκώνομαι για πλάκα. Μπορούμε να πατήσουμε από τη μία μεριά και από την άλλη όσο θέλουμε. Αν και θα το βρείτε και εσείς με την ισορροπία σας. Λίγη εξάσκηση όταν το αγοράσετε, όχι κάτι τραγικό. Πάρτε το έτσι 2-3 φορές στην παραλία πριν ξεκινήσετε να ψαρεύετε, ρε παιδί μου. Δηλαδή από σαπ είναι πολύ ψηλότερο, όσο να καταλάβετε. Τώρα για να ανατραπεί, πολύ δύσκολο, όρθιος. Δηλαδή πιο εύκολα φεύγεις εσύ μέσα αν παραπατήσεις παρά να τρέπεται το καγιάκ. Θα πρέπει δηλαδή να πατήσεις στην εξωτερική μεριά του καγιάκ εκεί που είναι η ράγα και να πηδήξεις στην ουσία για να δώσεις όθηση να ανατραπεί. Δεν γίνεται. Τώρα θα κατήσω. Πάμε τώρα, θα σας δείξω μέχρι πού πρέπει να γίνεται για να τραβεί το καγιάκ. Ξεκινάμε. Έτσι. Γέρνω κι άλλο. Το καγιάκ έχει σηκωθεί από τη μία μεριά, προειδοποιώντας μας ότι άμα συνεχίσω να πέφτω θα γυρίσει ανάποδα. Οπότε δεν πρόκειται να γυρίσει έτσι. Ήδη ας πούμε έχω γύρει, δεν ξέρω αν το βλέπετε, το κεφάλι μου είναι δίπλα στο νερό και πάλι δεν ανατρέχω. Αυτό θα το κάνω επίτηδες όπως έχω πιάσει το χέρι και να δώσω μια καλή σπροξιά από τα δεξιά. 1, 2, 3. Και ανατράπηκε. Προφανώς και το κάναμε επίτηδες. Έτσι. Ωραία. Τώρα, αν αυτό συνέβαινε σε ένα ψάρεμά μας, δεν θα ήμασταν και τόσο καλά έτσι. Δεν θα ήμασταν χαλαροί έτσι όπως είναι τώρα. Οπότε αυτό το πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πιάσουμε εδώ στην άκρη τη λαβή του καγιάκ για να μην μας φύγει με τον αέρα, γενικότερα να μην αφήσουμε την κατάσταση να γίνει χειρότερη. Ηρεμούμε, παίρνουμε τις αναπνοές μας και ετοιμαζόμαστε. Έτσι όπως είμαστε λοιπόν από το πλάι του καγιάκ, στην ουσία φέρνουμε τα πόδια μας πίσω κοντά στην επιφάνεια και με το 3 θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε και να πιάσουμε το χερούλι της άλλης πλευράς. Τώρα αυτό μπορούμε να το κάνουμε είτε με μια ποδιά προστίου, είτε να τραβήξουμε απλά το χερούλι από εδώ, να δώσουμε μια μικρή όθηση, να γλιστρήσουμε από πάνω. Είναι πάρα πολύ απλό, είτε έχετε κολυμβητικές ικανότητες είτε όχι. Πάμε. 1, 2, 3. Ανέβηκα κατευθείαν επάνω. Απλά μια μικρή όθηση, τράβηξε το χερούλι, τελείωσε. Αυτή εδώ είναι η κατάστασή μας. Ναυαγή παιδιά. 10 γλάρια από πάνω να κουρλιάζουνε και εμείς να τα έχουμε χαμένα. Όχι, δεν χρειάζεται να τα έχουμε χαμένα. Είναι παιχνιδάκι. Λοιπόν, τώρα θα πιάσουμε εδώ το χερούλι της άλλης μεριάς και θα δώσουμε μία όθηση στην άλλη πλευρά και θα ξανατραπεί πίσω. Tip για να γίνεται πιο εύκολη η ανατροπή. Καθόμαστε με τα γόνατά μας έτσι, ώστε να ασκούμε πίεση στην άλλη πλευρά του καγιάκ. Και αυτό θα το κάνει παιχνιδάκι να γυρίσει. Οπότε έτσι όπως είμαστε εδώ, πιάνουμε τη λαβή
Και με το 3 δίνουμε όθηση πίσω. 1, 2, 3. Και ξανά ένα τραπ και πανεύκολο. Όλοι μπορούν να το κάνουν. Είτε με λίγη εξάσκηση είτε με καθόλου. Και τώρα θα μου πείτε, Λεωνίδα, πώς θα ξανανεύω πάνω στο καγιάκ? Λοιπόν, εγώ μπορώ να ανέβω από το πλάι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Τώρα κάποιοι μπορεί να πούνε, εγώ μπορώ να ανέβω από το πλάι, φοβάμαι ότι μπορεί να ξανατραπεί το καγιάκ. Δεκτό. Θα ανέβετε μπροστά. Πάμε. Από το πλάι, εδώ έτσι εύκολα. Ξανανέβηκα. Κάτσε μην ξαναπέσω πολύ. Εδώ. Ούτε γάτα ούτε ζημιά. Από μένα σταθερότητα είναι καραπάς. Δεν έχει καμία φοβία να γυρίσει το καγιάκ σε ψάρεμα. Δηλαδή ακόμα και το λάθος που θα κάνετε θα σας το συγχωρέσει. Αλλά ακόμα και να συμβεί κάτι τόσο στραβά, θα είναι εύκολο να το ξανατρέψετε πίσω. Το μεγάλο πρόβλημα είναι να θα χάσετε τον εξοπλισμό σας. Έτσι, αυτό είναι το πρόβλημα. Το οποίο σας συνιστώ να μην τα δένετε πάνω στο καγιάκ, γιατί όταν γυρίσει ανάποδα μπορεί να πιαστείτε. Και εκεί καλύτερα να χάσετε τον εξοπλισμό σας, παιδιά. Καλύτερα έτσι. Αν και δεν θα συμβεί ποτέ και τίποτα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να συνοψίσουμε τα πράγματα και να δούμε εν τέλει αν αυτή τελικά η αγορά άξιζε ή όχι. Θα σας το πω κατευθείαν, για μένα αξίζει full και το συνιστώ ανεπιφύλακτα. 1. Γιατί βάζω τη ζωή μου μέσα και πάντα με επιστρέφει σπίτι, ό,τι και αν συμβεί. Πάντα κοιτάμε τον καιρό. 3 με 4 ρηπές το μέγιστο που θέλουμε να είμαστε μέσα. Αλλά ακόμα σε μία ανάγκη όπως εμένα μου είχε συμβεί κάποτε που δεν το έδειχνε το windy, πέτυχα 5, μπόρεσε να με βγάλει το καγιάκ έξω. Σόκια λαβή, γύρισα σπίτι μου. Επίσης, η πεταλιέρα είναι απίστευτα έμπιστη. Της έχω αλλάξει τα φώτα, την έχω πατήσει απίστευτα δυνατά, σαν να θέλω να τη σπάσω και πραγματικά δεν μου έχει βγάλει ποτέ κανένα πρόβλημα. Ούτε καν το σειρματόσχηνο δεν έχει φθάρει. Και το χρησιμοποιώ συνέχεια το καγιάκ και κάνω και πολλά χιλιόμετρα. Ούτε ξέρω κάποιον άλλον κάτοχο χόμπι καγιάκ που να έχει πρόβλημα με τα σειρματόσχηνα. Οπότε δεν έχω πραγματικά κάτι να πω για αυτό το καγιάκ. Είναι πάρα πολύ σταθερό, όπως είδαμε. Όλα μου τα πράγματα μπορώ να τα πάρω, έχει χώρους έτσι όπως είναι. Υπάρχει αναβάθμιση, την οποία δεν σας την είπα πιο πριν. Μπορείτε να μεταφέρετε το στρογγυλό ταμπούκι μπροστά και να βάλετε μεγαλύτερο παραλληλόγραμμο ταμπούκι στα πόδια σας για να έχετε πολύ καλό access μέσα στο χώρο του καγιάκ. Έχει πάρα πολλές δυνατότητες. Τώρα, από τα κατά, μικροπράγματα. Πραγματικά μικροπράγματα. Δηλαδή τα αυτοκόλλητα, ok. Αν τα προσέξετε δεν θα σας φύγουν. Το πιαστράκι, αν μπαίνετε κανονικά στην καρέκλα, δεν θα σηκώνετε καρέκλα. Πίσω το τσιμουχάκι,
Εντάξει, αυτό μπορεί να είναι λίγο ενοχλητικό, αλλά και αυτό, ας πούμε, περιορίζεται το πρόβλημα. Βάζουμε θερμοσυστελόμενο, κλείνουμε τη διατομή, αλλάζουμε το τσιμουχάκι, κανένα πρόβλημα. Και σαν τιμή, τώρα η τιμή είναι καταπληκτική, στα 1.800 ευρώ περίπου, όταν τα κινέζικα ανταγωνίζονται εκεί στα 1.600 περίπου. Δηλαδή θα πάρεις το αμερικάνικο, ξέρω εγώ, που κατασκευάζεται το σασί στη Γαλλία και έχεις φούλα ανταλλακτικά και η πατέντα είναι γνήσια πεταλιέρα της Hobby, και θα πας να πάρεις, ξέρω εγώ, το κινέζικο για 200 ευρώ κάτω. Δηλαδή στην αρχική τιμή που ήταν οι 2.400 κάτι, ναι, οκ, τα ακούω. Ξέρω εγώ γιατί να δώσω ένα χιλιάρικο παραπάνω όταν δεν το έχω ή όταν θα το χρησιμοποιήσω λίγο. Τώρα έτσι όπως είναι τα πράγματα όμως, πιστεύω ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός πλέον. Αυτά είχα να πω, παιδιά. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας άρεσε. Like, subscribe για να βοηθήσετε το κανάλι εφόσον το επιθυμείτε. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά.